πάμε στην Ιερά Πέτρα. Ποια είναι τώρα εκεί η εξέλιξη? Υπεγράφει η σύμβαση για την κατασκευή του πρώτου καταφυγίου αδέσποτων ζώων στον νομό Λασιθίου. Συγκεκριμένα αφορά την περιοχή της Ιεράπετρας. Η σύμβαση υπεγράφει ανάμεσα στον κύριο Καλατζάκη, τον δήμαρχο της περιοχής, και την ανάδοχο εταιρεία παρουσία των αρμόδιων αντιδημάρχων. Ένας προϋπολογισμός ο οποίος ξεπερνά τις 500.000 ευρώ, 515.000 ευρώ. Να και μια θετική είδηση. Το έργο έχει να κάνει με το καταφύγιο αδέσποτων ζώων με ιατρείο στο Δήμο Ιεράπετρας, και σίγουρα έχουμε κάποιες απορίες, θα μας τις λύσει η κυρία Μαρία Ρουμελιωτάκη. Είναι αντιδήμαρχος περιβάλλοντος και καθαριότητας. Πάμε να τη συναντήσουμε. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα. Ένας μεγαλόπνος σχεδιασμός με ένα προϋπολογισμό πραγματικά στο μισό εκατομμύριο ευρώ, γίνεται μια δυναμική αρχή όχι μόνο σε επίπεδο Ιεράπετρας, σε παγκρίτιο, σε επίπεδο περιφερειακής ενότητας Λασιθίου. Για να μας περιγράψετε λίγο τις υποδομές στο έργο. Πραγματικά είναι ένα πολύ μεγάλο έργο καθοριστική σημασία για τη διαχείριση των δέσποτων ζώων στο Δήμο της Ιεράπετρας. Όπως είπατε, είναι το πρώτο ενδιέτοιμα καταφύγιο που δημιουργείται στο νομό Λασιθίου και ίσως και στην Κρήτη. Δεν ξέρω ποιος άλλος δήμος έχει δημοτικό καταφύγιο, ίσως υπάρχουν ένα-δύο ακόμα. Για μας πραγματικά είναι ένα έργο πνοής και θα στηρίξει πάρα πολύ την διαχείριση των αδέσποτων ζώων, διότι είμαστε ένας αγροτικός δήμος και έχουμε πάρα πολλά ζώα αδέσποτα και όχι μόνο. Έχουμε κάνει πάρα πολλές προσπάθειες τα τελευταία χρόνια και έχουμε βοηθήσει στο κομμάτι της διαχείρισης των αδέσποτων ζώων. Και μάλιστα ήθελα να πω με την ευκαιρία ένα μεγάλο ευχαριστώ και στους εθελοντές που είναι κοντά μας, τη Δημοτική Αστυνομία που στηρίζει το έργο της υπηρεσίας και πάνω απ' όλα στον Δήμαρχο, γιατί πραγματικά το ίδιο από την αρχή που βγήκε η χρηματοδότηση αυτή, μπήκαμε στη διαδικασία, κάναμε τη μελέτη, ασχολήθηκε πάρα πολύ με το να εγκριθεί αυτό το έργο, να αξιολογηθεί και στο τέλος να χρηματοδοτηθεί, και φτάσαμε σήμερα, χθες μάλλον συγκεκριμένα, να υπογραφεί η σύμβαση μεταξύ του Δημάρχου και του αναδόχου εργολάβου, ο οποίος θα αναλάβει την κατασκευή αυτού του καταφυγίου. Αν θέλετε, μπορώ να σας πω, είναι ένας χώρος ο οποίος θα έχει και ιατρείο. Ναι. Με την πρόθεση κάποιου. Εκεί ήθελα να εστιάσουμε λίγο. Μου έκανε εντύπωση. Θα έχει ιατρείο, που σημαίνει ότι θα υπάρχει εκτινίατρος. Υπάρχει έτσι κάποιο σχεδιασμό που έχει να κάνει με τη στελέχωση της υποδομής, της δομής? Βεβαίως, βεβαίως. Έχουμε προβλέψει με το που θα τελειώσει το καταφύγιο, θα προκυρηθεί και θέση κτηνιάτρου. Υπάρχει ήδη στον οργανισμό μας. Και προσωπικό το οποίο θα ασχοληθεί ειδικά για την διαχείριση των αδέσποτων ζώων. Είναι πολύ βασικό αυτό, γιατί θα βοηθήσει πάρα πολύ όχι μόνο στη φιλοξενία, αλλά και στην περίθαλψη και στις πρώτες ανάγκες που χρειάζονται κάποια ζώα τα οποία θα έχουν ανάγκη, είτε από πλευράς ατυχημάτων που συμβαίνουν πάρα πολλές φορές, είτε από άλλο σταθμό, είτε από οτιδήποτε χρειαστεί ένα αδέσποτο ζώο ή πολλές φορές και ένα δεσποζόμενο. Ο αριθμός των ζώων που μπορούν να φιλοξενηθούν σε πρώτη φάση, ποιος είναι? Οι θέσεις είναι 48. Ναι. Μπορεί να φαίνεται μικρός ο αριθμός, αλλά είναι αρκετά μεγάλος, διότι πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος ότι τα ζώα δεν παραμένουν στο καταφύγιο, απλά φιλοξενούνται, περιθάλπονται και ξανά επανέρχονται στο φυσικό τους περιβάλλον. Οπότε είναι ένας αρκετά ικανοποιητικός ζώος και αριθμός ζώων. Ναι. Πρώτη φάση ξεκινάμε με 7 αυτό τον αριθμό, και στη συνέχεια έχουμε τη δυνατότητα να τον αυξήσουμε και να κάνουμε περισσότερες θέσεις. Είναι ο χώρος πολύ μεγάλος. Δηλαδή, για να καταλάβω, κυρία Ρουμελιωτάκη, θα προχωρήσετε στη φιλοξενία ζώων, όπου στη συνέχεια θα αφαιθούν και πάλι ελεύθερα. Δηλαδή, για παράδειγμα, ναι, θα στηρωθούν και θα... Ναι. Και θέλω να ξεκαθαρίσω το οποίο αναφορικά με τα κριτήρια, ναι, προκειμένου ένα ζωάκι να βρεθεί στην υποδομή. Ωραία. Ένα ζώο, το οποίο είναι αδέσποτο, στην πρώτη φάση γίνεται έλεγχος. Εάν είναι αστήρωτο, είμαστε υποχρεωμένοι σαν Δήμος από τον νόμο να το στηρώσουμε και να το τσιπάρουμε. Μάλιστα. Οπότε αυτή είναι η πρώτη διαδικασία. Εάν είναι υγιές το ζώο, αφήνεται ελεύθερο.
Εάν δεν είναι υγιές, είναι φοβικό, έχει δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα, είναι δηλαδή επιθετικό. Ναι. Αυτά τα ζώα παραμένουν στο καταφύγιο, όπως κάνουμε και τώρα στον προσωρινό χώρο φιλοξενίας που έχουμε, τα κρατάμε στον χώρο αυτό μέχρι ή να τα αφήσουμε στο περιβάλλον ή να τα δώσουμε για υιοθεσία. Ήθελα να πω εδώ ότι το βασικό είναι το θέμα της υιοθεσίας. Ήδη μέχρι τώρα έχουμε προχωρήσει σε πάνω από 200 υιοθεσίες. Έχουμε στηρώσει πάνω από 2.100 ζώα. Είναι δηλαδή το έργο μας πάρα πολύ μεγάλο. Και φανταστείτε τώρα πόσο πιο αποτελεσματικό έργο θα έχουμε μέσα από αυτό το καταφύγιο που θα είναι ολοκληρωμένο, θα είναι πιστοποιημένο, θα είναι ένας ολοκληρωμένος χώρος για την φιλοξενία και την παρήθευση των αδέσποτων. Αναφορικά τώρα με το χρονοδιάγραμμα ολοκλήρωσης των εργασιών προκειμένου να ολοκληρωθεί η δομή. Θεωρώ ότι εντός έτους πρέπει να είναι ολοκληρωμένη η κατασκευή του έργου, δηλαδή από την επόμενη χρονιά. Θα το έχουμε, αν πάνε όλα καλά, αν δεν έχουμε κάποια ιδιαίτερα προβλήματα. Συνήθως τα έργα παίρνουν και κάποιες παρατάσεις, αλλά ελπιστούμε εντός χρόνου να είναι ολοκληρωμένη η κατασκευή του έργου. Μπορεί και κάποιος ιδιώτης, ο οποίος έχει ένα σκυλάκι το οποίο αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα με την υγεία του, να απευθυνθεί σε εσάς? Έχετε προβλέψει Βεβαίως. Πάνω σε αυτό το κομμάτι? Βεβαίως. Γι' αυτό είπα προηγουμένως ότι όχι μόνο για τα αδέσποτα ζώα, ναι, αλλά και τα δεσποζόμενα ζώα. Και θα είναι δωρεάν η διαδικασία αυτή? Όχι, όχι. Αν κάποιος έχει, ας πούμε, πρόβλημα οικονομικό, είναι άρρωστο και δεν, ναι, έχει δυνατότητα να συνεχίσει να έχει στην κατοχή του το ζώο που ήδη έχει, μπορεί να απευθυνθεί στο Δήμο και κατ' επέκταση φυσικά στο καταφύγιο για να του δοθούν οι πρώτες ανάγκες, να βοηθήσουν στην περίθαλψη του ζώου και στη συνέχεια να το επιστραφεί ή αν δεν μπορεί να το κρατήσει, να υιοθετηθεί σε μια μάλιστα, ανάδοση. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά. Με ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρακολουθούμε το θέμα. Να είστε καλά.